Λαλούκα θα σκοτωθείς, παιδιά. Θα το βάλουμε στο YouTube σήμερα. Έλα, Θόδωρε. Άιντε, μπράβο, μπράβο. Όχι, ευθεία πάνω. Σιγά σιγά. Όχι εδώ, μην μπλέξετε, εδώ είναι 10 μέτρα είναι. Κάτσε να γίνει κι άλλη, δεν με βγαίνει έτσι. Κοινιά θέλει. Ποιος? 60 κιλά το λιγότερο έχει. Κάπραρος είναι. Άιντε Ροχή, άιντε αγόρι μου. Τι? Μόνο πάνω. Δυο πιτσιρές αίμα Έλα σκαφατέλα κάτω, έλα. Έλα. Στο YouTube θα σε βάλω σήμερα, έλα. Άιντε Κανελό. Εγώ έτσι να πω ρε, λοιπόν δείξω να γυρίσουμε εδώ. Λέω πάει, εγώ θα κατάλαβα. Ο Άκης πέρασε, εγώ κατέβηκα μέσα εδώ πάνω του. Μετά γύρισε ξανά, βλέπετε το Άκη, ο Άκης έπαιξε εδώ. Δεν θέλει το γούρο να μου κατέβηκα εδώ, θέλει να δει αίμα. Λέω αίμα δεν κάνει, μόνο αίμα. Άιντε Ροχή. Δεν